Στην πραγματικότητα αυτό που βιώνουμε είναι μια σκληρή μετοπική σύγκρουση ανάμεσα στην τυπική και την άτυπη οικονομία, ανάμεσα στην οικονομία και την παραοικονομία. Τώρα η παραοικονομία είναι μαξιλάρι και νάρκι. Είναι μαξιλάρι γιατί επιτρέπει σε πολλές κατηγορίες πολιτών να επιβιώσουν εν μέσω κρίσης. Αυτό το μαξιλάρι όμως σταδιακά μετατρέπεται σε βάρος, σε νάρκι. Και αν δεν εφαρμοστεί ένα συμφωνημένο εθνικό κοινωνικό σχέδιο μετάβασης, ήπιας και οργανωμένης μετάβασης από την ατυπία και την ανομία σε ορθολογικά και διαφανή σχήματα λειτουργίας της οικονομίας, δεν θα μπορέσει ποτέ η χώρα να υπερβεί την δημοσιονομική της κρίση και να πάει σε ένα άλλο παραγωγικό μοντέλο ανάπτυξης, μεταβιομηχανικό, ανταγωνιστικό, πράσινο, που να αξιοποιεί τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας. Πρέπει να πείσεις τον πολίτη ότι έχεις ένα σχέδιο, να του διαφυλάξεις τα πραγματικά του εισοδήματα, επίσημα και ανεπίσημα, να τα μετατρέψεις σε διαφανή και επίσημα, να τα εντάξεις όλα αυτά σε ένα φορολογικό σύστημα που έχει μία λογική δικαιοσύνης, ανάπτυξης, αναδιανομής, για να μπορέσει ο άλλος να το στηρίξει όλο αυτό. Όμως όλο αυτό το τιτάνιο έργο, όλη αυτή η προσπάθεια να σπάσεις τον φαύλο κύκλο και να τετραγωνίσεις τον φαύλο κύκλο, θέλει πολιτική βούληση, πολιτική αποφασιστικότητα και πολιτική ειλικρίνεια.